Λοιπόν, Τζέννη μου, θα μας δείξεις το βιβλίο σου? Ναι. Ποιος είναι ο τίτλος? Το μαγικό λογάκι του Καρουζέλ. Τα Χριστούγεννα, αυτό που μου άρεσε πολύ είναι να πηγαίνω στο χριστουγεννιάτικο χωριό και να ανεβαίνω στο λογάκι του Καρουζέλ. Έτσι όπως και κάθε χρόνο και φέτος πήγα στο Καρουζέλ, ανέβηκα στο αγαπημένο μου αλογάκι και έκανα μια υπέροχη βόλτα. Την ίδια μέρα, γυρίζοντας με τους γονείς μου και τον αδερφό μου από τη γιαγιά μου, περάσαμε από το Καρουζέλ που ήταν κλειστό. Η μαμά μου είπε να περπατήσουμε στο στολισμένο χωριό, που ήταν ωραία φωτισμένο. Εγώ κάθισα στο παγκάκι απέναντι από το αγαπημένο μου Καρουζέλ. Δίπλα μου ήρθε και κάθισε μια κυρία και αφού με ρώτησε πώς με λένε, μου είπε ότι και αυτή η μικρή της άρεσε πολύ να ανεβαίνει στα λογάκια και ότι ένα βράδυ που το Καρουζέλ ήταν κλειστό πήγε και το χάιδευε και τότε το Καρουζέλ φωτίστηκε και το αλογάκι έφυγε από το στήριγμα και μεταμορφώθηκε σε κανονικό αλογάκι και της μίλησε. Δεν μπορούσε να το πιστέψει. Της είπε να ανέβει στην πλάτη του και τότε άρχισε να πετάει πάνω από το χωριό με τα πανέμορφα φωτάκια που έλαμπαν πολύχρωμα σαν διαμάντια. Δεν μπορούσε να το πιστέψει. Μετά κατέβηκε σαν αεροπλάνο που προσγειώνεται και πήρε πάλι τη θέση του στο Καρουζέλ, λέγοντάς της ότι και του χρόνου θα έρθει και πάλι το Καρουζέλ και να έρθει να το βρει. Όσο μου έλεγε η κυρία την ιστορία αυτή, ούτε που κατάλαβα ότι η μαμά μου όλη την ώρα την άκουγε. Και εκείνη. Η κυρία σηκώθηκε, με χάιδεψε και έφυγε. Η μαμά μου είπε ότι ήταν ώρα να φύγουμε και εγώ κοίταξα το αγαπημένο μου αλογάκι και ευχόμουν η ιστορία να ήταν αληθινή. Πάρα πολύ όμορφα, Τζέννη μου. Σε ευχαριστούμε πολύ.